Ζούμε όμορφα με τα Curves. Μαρία, είπα να γυμναστώ. Curves. Γλουτούς, χέρια, πόδια. Πάμε, τρέχουμε. Βρισκόμαστε στα Curves στο Μαρούσι, παρέα με την Βούλα Λάζου. Βούλα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Θέλουμε να μας δώσεις μια γενική εικόνα για τα Curves, τι ακριβώς είναι, να μας πεις λίγα πράγματα για το χώρο και μετά να ξεκινήσουμε να κάνουμε γυμναστική. Αυτό που μας ξεχωρίζει είναι ότι μπορεί κάθε γυναίκα να έρθει οποιαδήποτε στιγμή να ξεκινήσει και σε 30 λεπτά να έχει κάνει ολοκληρωμένα την άσκηση. Τα μηχανήματά μας είναι ειδικά σχεδιασμένα, είναι με υδραυλική αντίσταση, έτσι ώστε κάθε κυρία να δουλεύει με αυτό που μπορεί εκείνη. Μπορούν να γυμναστούν όλες οι γυναίκες, είναι σημαντικό, από 15 χρονών μέχρι 105 που λέμε εμείς. Δουλεύουμε όλες μας τις μικρές ομάδες, είναι σημαντικό αυτό, γι' αυτό και έχουμε και αποτέλεσμα στα Curves. Λοιπόν, μπορούμε να ξεκινήσουμε, να δείξουμε στον κόσμο τι ακριβώς θα κάνουμε και να αποδείξω στη Μαρία που μας βλέπει ότι είμαι πάρα πολύ καλή μαθήτρια. Σπρώχνουμε και αργά πίσω και ξανασπρώχνουμε. Βλέπω εδώ γίνεται δουλειά. Έτσι, έτσι. Πάμε, Πέγγι μου, να κάνουμε στήθος και πλάτη. Είμαι πανέτοιμη για στήθος και πλάτη. Έτσι. Και λίγο πιο γρήγορα. Είναι υπέροχο να είσαι στα Curves και πιο γρήγορα, Πέγγι. Εισπνοή, εκπνοή. Εισπνοή, μπράβο, από το μακάτο. Έλα, φέτε, σκυλιά. Πώς θα φορέσουμε το μαγιό το καλοκαίρι, για πάμε. Επειδή στα Curves διασκεδάζουμε κιόλας, όσες κυρίες κάνουν αυτό το μηχάνημα για να θυμούνται ότι πρέπει τα ποδαράκια να τα έχουν τσαρούχια, βάλαμε τα τσαρούχια από κάτω. Απίστευτο, Από 30 λεπτά, 3 φορές τη βδομάδα και το σώμα θα γίνει πέτρα.